Από χθες το βράδυ ξεκίνησε η μεταφορά των 120 ατόμων από το κέντρο καταγραφής στη Μορία της Λέσβου. Η σφοδρή κακοκαιρία με τη χιονοθύελλα να κρατά για ώρες έκαναν τις συνθήκες απάνθρωπες για όσους ζούσαν μέσα στα μικρά αντίσκηνια. 2 months in Moria and 9 months in Karatepe, and I'm 9 people in Moria. They are died because it's really snow, too much snow there. Περίπου 200 θέσεις σε ξενοδοχεία της Λέσβου έχουν εξασφαλιστεί για την προσωρινή στέγαση των προσφύγων. Εκεί θα μεταφερθούν άτομα από το κέντρο φιλοξενίας του Καρατεπέ, αλλά και από το πρώην στρατόπεδο της Μόριας. Other people also, I want to come here and have a good home like me. Το έργο της μεταφοράς συντονίζει το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής με τη συνδρομή της ΥΠΑ της Αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. We managed to move out all the families with children out of Moria, those that were living in tents. We have now hosted 38 persons in the hotels in a temporary manner, and we continue to transfer more refugees. Η κακοκαιρία δεν επέτρεψε να φτάσει στη Λέσβο και ο Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής Γιάννης Μουζάλας. Το αεροπλάνο στο οποίο επέβαινε δεν κατάφερε να προσεγγίσει το αεροδρόμιο της Μυτιλήνης το πρωί. Στα νησιά η κατάσταση είναι δύσκολη. Επικράτησε ένας λαϊκισμός. Ο κόσμος κουράστηκε. Η αλλαγή της ποσόστοσης πρόσφυγας μετανάστης δημιούργησε καινούργια προβλήματα. Δηλαδή, μέχρι τη Συμφωνία Ευρώπης-Τουρκίας, το 70-80% ήταν πρόσφυγες. Αυτή τη στιγμή στη Λέσβο βρίσκονται 5.500 πρόσφυγες, οι οποίοι περιμένουν να εξεταστούν τα αιτήματα για άσυλο που έχουν καταθέσει.